φιλοσοφία μου είναι πάντα το εξής, ήδη το ξέρετε από όλα τα προβλήματα που δείχνω. Τι καθυστερείτε, κάλεστε τώρα. Παραγγείλτε το δικό σας scratch free και θα λάβετε 2 scratch free, το γυαλιστικό αυτοκινήτου και το εκπληκτικό ηλεκτρικό σκουπάκι. Διορθώστε όλες τις επιφανειακές συντορές και γρατζουνιές χάρη στο scratch free. Καλέστε τώρα. Δεν θα το Από 23 ευρώ το μήνα. Προσοχή. Ακολουθεί διαφήμιση εθιστικού προϊόν. Για την ελληνική αγορά είναι στα 140 ευρώ, εγώ, κυρίες μου, με... Σαφρός, γερή δόση φρεσκάτας. Τα μαλλιά ανάλαφρα λάμπουν με όλη τους τη δύναμη. Νέο φρουτής από την Garnier. Είναι εθιστικό. Άρχισε το κι εσύ. Garnier. Έρχονται οι football stars της Primera Division από τα αγαπημένα σου Lay's, Φουντούνα και Cheetos. Φτιάξε τη δική σου συλλογή από τάπες και αυτοκόλλητα με τους διάσημους παίκτες, τα ισπανικά γήπεδα και τις καλύτερες φάσεις των αγώνων, παρέα με τα αγαπημένα σου snacks. Προσέξτε πώς εξαφανίζεται τελείως, αφήνοντας το αυτοκίνητο και πάλι σαν καινούριο. Είναι εκπληκτικό. Επειδή ταιριάζει με όλα τα χρώματα, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με όλα τα μοντέλα αυτοκινήτων, ακόμα και σε μεταλλικές βαφές. Είναι εκπληκτικό. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να περάσετε το scratch free επάνω από τη γρατζουνιά. Περιμένετε μέχρι να στεγνώσει και αυτό ήταν. Το αυτοκίνητό σας το φαίνεται σαν καινούριο. Είναι γρατζουνισμένη η πόρτα σας. Επιδιορθώστε την με το scratch